Έχεις e-shop. Σε ενδιαφέρει? Αυτό το πρόγραμμα το φέραμε αποκλειστικά για σένα. Πάμε να δούμε τι κάνει. Ανοίγουμε το πρόγραμμα. Είναι ήδη συνδεμένο με το e-shop σου. Ωραία, διαλέγουμε ένα σχέδιο. Μπορούμε να διαλέξουμε και χωρίς σχέδιο και θα βάλει το προϊόν σε λευκό φόντο. Ωστόσο, διαλέγουμε ένα σχέδιο. Σε αυτό το σημείο μας δίνεται δυνατότητα να ανανεώσουμε το αρχείο με τα δεδομένα, σε περίπτωση που έχουμε κάνει αλλαγές να ενημερωθεί. Πατάω παράβλεψη. Εδώ επιλέγουμε τις κατηγορίες που θέλουμε να τυπώσουμε. Είναι αυτές που έχετε προφανώς στο δικό σας e-shop. Για παράδειγμα, θέλω να τυπώσω μόνο τα φορέματα. Θα επιλέξω όλες τις κατηγορίες εκτός από τα φορέματα. Ο αριθμός των προϊόντων που θα τυπωθεί μειώθηκε. Ωραία. Παρακάτω επιλέγω τα χαρακτηριστικά. Αλλάζω το κείμενο από το Shop Now σε αγορά. Μπορώ να γράψω όποιο μήνυμα θέλω. Και πατάω εκκίνηση. Σε αυτό το παράθυρο μπορώ και βλέπω πόσα post τυπώθηκαν και πόσα απομένουν. Πηγαίνω στο φάκελο που δημιουργήθηκε, όπως το όνομα της κατηγορίας που επέλεξα. Και εδώ αρχίζουν να παράγονται τα post. Παρατηρήστε πως τα χρώματα που έχει το προϊόν διαμορφώνουν και το σχέδιο. Πηγαίνω στο e-shop και παρατηρώ ότι έχει γίνει αφαίρεση του φόντου. Τέλεια. Στόχος είναι να παράγεις δημοσιεύσεις και να δημοσιεύεις καθημερινά ώστε να φαίνεται η κινητικότητα στην επιχείρησή σου. Και προφανώς να μην είσαι τόσο εξαρτημένος από τις εταιρείες marketing οι οποίες χρεώνουν τεράστια ποσά για να σου παρέχουν δημοσιεύσεις.